Η Εκκλησία μας σήμερα, αγαπητοί μου, θέτει ως Ευαγγελική περικοπή σήμερα πρώτη Κυριακή των νηστείων τμήμα από το πρώτο κεφάλαιο από το Ευαγγέλιο του Ιωάννου, που αναφέρεται εις την κλίση των μαθητών του Φιλίππου και του Ναθαναήλ. Ένα κεντρικό σημείο της περικοπής είναι το «μίζω τούτον όψι», όταν είπε ο Κύριος εις τον Ναθαναήλ, «αυτό λέει είναι εκείνο που σε έκανε να θαυμάσεις, ότι σου είπα ότι είσαι κάτω από τη σικιά, μίζω τούτον όψι». Μεγαλύτερα πράγματα θα δεις από αυτό. Αμήν, αμήν, λέγω ημίν, απάρτη, από εδώ και μπρος, όψεστε των ουρανών ανεογότα, θα ειδείτε των ουρανών να ανοίγει και τους αγγέλους του Θεού αναβαίνοντας και καταβαίνοντας επί των ιών του ανθρώπου. Στην Αποστολική περικοπή ανεφέρθη «και ούτι πάντες μαρτυρηθέντες», δηλαδή οι δίκαιοι της Παλαιάς Διαθήκης, «δια της πίστεως μαρτυρηθέντες, ούκαι κομίσαντο την επαγγελία του Θεού περί ημών, κρήτων τι προβλεψαμένου». Δεν πήραν την υπόσχεση του Θεού, επειδή ο Θεός προέβλεπε για μας τους ανθρώπους της Καινής Διαθήκης κάτι καλύτερον, κρήτων τι προβλεψαμένου, διότι προέβλεψε κάτι καλύτερον. Και αυτό το κρήτον, το κάτι καλύτερον, είναι ό,τι έβλεπαν οι δύο μαθητές τώρα, Φίλιππος και Ναθαναήλ, δηλαδή ο Κύριος, δηλαδή η ενανθρώπιση του Θεού. Αυτό είναι το κρήτον, αυτό είναι το καλύτερο, το οποίο ο Θεός δεν έδειξε στην Παλαιά, αλλά δείχνει τώρα. Και έτσι όλη τη δόξα του Χριστού, την οποία βεβαίως δεν ήταν δυνατόν να ειδούν οι δύο μαθητές ή κατόπιν οι άλλοι μαθητές ή ο κόσμος που είδε τον Κύριον, αλλά μετά την παλιγγενεσία, μετά δηλαδή από το τέλος της ιστορίας, θα ειδούν την πληρότητα. Εκείνο που είπε ο Κύριος, «μίζω τούτον όψι», θα δεις μεγαλύτερα πράγματα. Και όπως βλέπετε, αγαπητοί μου, σε αυτά τα μεγαλύτερα πράγματα απορρέει, και από αυτά τα μεγαλύτερα απορρέει και η απόλυτος μακαριώτης των πιστών μέσα εις την Βασιλεία του Θεού. Σήμερα ακόμη η Εκκλησία μας εορτάζει το τρόπαιόν της, τη νίκη της, που είναι η Ορθοδοξία, ένας αγώνας αιμάτων, υπομονής, επιμονής, μαρτυρίου φοβερού. Αλλά η Ορθοδοξία δεν είναι τίποτε άλλο παρά η πίστη στο θεανθρώπινον πρόσωπον του Χριστού, που οι δίκαιοι της Παλαιάς Διαθήκης ούκαι κομίσαντο την επαγγελία του Θεού, δεν επήραν, δεν απέλαβαν την υπόσχεση του Θεού περί ημών κρήτων τι προβλέψαμένου, γιατί για μας κάτι καλύτερο είχε προβλέψει ο Θεός. Ορθοδοξία είναι ό,τι είπε ο Ναθαναήλ, «Ραβί, σύ ή ο Υιός του Θεού, σύ ή ο Βασιλεύς του Ισραήλ». Ή η γνωμάτευση του Φιλίππου, «Ον έγραψε Μωσής εν τον νόμο και οι προφήτε ευρήκαμεν Ιησούν τον από Ναζαρέτ». Ευρήκαμεν, ευρήκαμεν και ευρήκαμεν, διότι ευδόκησεν ο Θεός να έλθει και να μείνει ανάμεσά μας.
Η Ορθοδοξία που σήμερα προβάλλουμε, αγαπητοί, δεν είναι κάτι θεωρητικό, αφηρημένο, στατικό, παροχημένο. Είναι ζωή και αλήθεια. Ο Χριστός είπε, «Εγώ είμαι η οδός, η αλήθεια και η ζωή». Η αλήθεια και η ζωή συνιστούν την Ορθοδοξία. Η αλήθεια μόνη της δεν είναι Ορθοδοξία. Η ζωή μόνη της δεν είναι Ορθοδοξία. Η αλήθεια και η ζωή βρίσκονται σε ένα μόνο πρόσωπο. Στο πρόσωπο του Χριστού που δεν κερματίζεται, δεν κομματιάζεται. Οι αιρέσεις μόνο κερματίζουν, κομματιάζουν. Σήμερα έχουμε την πανέρεση του οικουμενισμού που μιλάει για ζωή όταν προβάλλει την αγάπη και την ένωση, αλλά δεν βρίσκεται στην αλήθεια, γιατί απλούστατα είναι αίρεσης. Αλλά τι είναι αλήθεια? Ο Χριστός είναι αλήθεια. Όπως απεκαλύφθη και όπως ερμηνεύτηκε το θεανθρώπινο πρόσωπό του από την Εκκλησία, από μόνη την Εκκλησία, έτσι έχουμε την αλήθεια περί του Θεού, ότι ο Θεός είναι τριαδικός. Αυτή δε η αλήθεια, ότι ο Θεός είναι τριαδικός, είναι η τελευταία αποκάλυψη τόσο μέσα στην ιστορία όσο και στην αιωνιότητα. Αποκάλυψη βαθιάς αληθείας για το Θεό. Έχουμε την αλήθεια περί της σαρκώσεως του Λόγου. Και αυτό είναι Ορθοδοξία. Ο Λόγος σάρξ εγένετο και εσκήνωσε εν ημίν. Με ένα ρεαλιστικό, ομό, πραγματιστικό τρόπο. Ο Ευαγγελιστής Ιωάννης λέγει ότι ο Λόγος, ο Θεός Λόγος, έγινε σάρκα, σάρξ. Δεν είπε άνθρωπος, αλλά είπε σάρξ, για να δηλώσει αυτήν ακριβώς την πραγματικότητα, την χειροπιαστή, εκείνη που πέφτει στις αισθήσεις του ανθρώπου, γιατί πραγματικά ο Λόγος έγινε άνθρωπος. Και αυτό είναι η δευτέρα αλήθεια που απορρέει από την πρώτη, ότι ο Θεός είναι τριαδικός. Είναι ακόμη η Ορθοδοξία, η αγάπη του Θεού που μας δίδει την ενανθρώπιση. Τόσο πολύ αγάπησε ο Θεός τον κόσμο που έδωκε τον Υιόν του το μονογενή, ώστε εκείνος που πιστεύει σε Αυτόν να μην χαθεί, αλλά να έχει ζωήν αιώνιον. Ακόμα αλήθεια είναι ό,τι απεκαλύφθη για τον άνθρωπο, ότι ο άνθρωπος είναι η εικόνα του Χριστού, ο οποίος Χριστός είναι η εικόνα του Θεού, του αοράτου, και συνεπώς ο άνθρωπος είναι εικόνα εικόνος. Είναι εικόνα του Χριστού ο άνθρωπος σε ολόκληρη την ύπαρξή του. Απλώνεται και εκτείνεται η εικόνα του Θεού, του Χριστού, σε ολόκληρη την ύπαρξή του, δηλαδή και στο σώμα του και στην ψυχή του. Αλήθεια είναι ακόμα η εν Χριστώ σωτηρία, που συνιστά την καταχάρη υιοθεσία του ανθρώπου, όταν ο Θεός μας κάνει παιδιά του. Η σωτηρία του ανθρώπου είναι και αναφέρεται σε ολόκληρη την ύπαρξη και την έκταση της ανθρωπίνης υπάρξεως, και στο σώμα του και στην ψυχή του. Γι' αυτό αλήθεια είναι η Ανάσταση των νεκρών και η αιωνία βασιλεία του Χριστού, μέσα στην οποία θα είναι οι άνθρωποι με ολόκληρη την ύπαρξή τους, και με το σώμα τους
και με την ψυχή τους. Ακόμα αλήθεια, αγαπητοί μου, είναι ό,τι αναφέρεται στη δημιουργία, ότι ο κόσμος σαν ύλη είναι δημιούργημα του Αγίου Τριαδικού Θεού. Δεν είναι τυποτένιο και παρακατιανό για τον Θεό η δημιουργία της ύλης, όπως έλεγαν όλοι οι αιρετικοί που είχαν αυτόν τον θεμελιώδη και βασικό στην αίρεσή τους διαρχισμόν. Ο Θεός είναι ο δημιουργός των πνευμάτων και πάσης σαρκός. Ο Θεός ανέλαβε να γίνει άνθρωπος, αυτό που λέμε ύλη. Δηλαδή πήρε την ανθρωπίνη φύση, πήρε το ανθρώπινο σώμα. Γιατί καταδέχεται ο Θεός, επειδή ο ίδιος είναι ο δημιουργός της ύλης του σύμπαντος κόσμου. Δημιουργεί ο Πατήρ δια του Υιού εν Αγίω Πνεύματι. Δεν είναι λοιπόν ο κόσμος αλότριος του Θεού, αλλά το πλαίσιο, είναι η βάση, είναι το βάθρον των σχεδίων του Θεού που αποκαλύπτει η δημιουργία, όλο το μεγαλείον και τη δόξα και τη σοφία και τη δύναμη και την αγάπη του Θεού. Ο κόσμος όμως αυτός επαλαιώθη στα χέρια του ταλαιπώρου ανθρώπου. Έρχεται όμως η αγάπη, η σοφία και η δύναμη του Θεού δια της ενανθρωπίσεως του Υιού να ανακαινήσει ολόκληρη τη δημιουργία. Γιατί η ανακαίνιση ολοκλήρου της δημιουργίας που θα αποτελέσει το βάθρον της βασιλείας του Θεού θα γίνει δυνάμει της ενανθρωπίσεως του Θεού Λόγου. Γι' αυτό λέγει ο Απόστολος Πέτρος στη Δευτέρα του Επιστολή, προσδοκόμεν, περιμέναμε με καρδιοκτύπη, με χαρά, με αγωνία, καινούς ουρανούς, καινούριους ουρανούς, και γιν καινήν, κατά το επάγγελμα αυτού, εμείς δικαιοσύνη κατοικεί, σύμφωνα με την υπόσχεσή του, με την επαγγελία του, μέσα σε αυτούς δε τους ουρανούς και την γην κατοικεί η αγιότητα, δικαιοσύνη, η αγιότητα. Ο Χριστός είπε, εγώ είμαι η αλήθεια και η ζωή. Τι είναι η ζωή? Είναι ο Χριστός. Μόνον ο Χριστός. Γιατί αυτός είναι η αυτοζωή. Είναι ο μόνος έχων Αθανασίαν. Εκείνος μας δίνει την Ανάσταση και την αιωνιότητα. Εγώ είμαι η ζωή και η Ανάσταση. Δεν υπάρχει έξω του Ιησού Χριστού ζωή. Ούτε ακόμη και αυτή που ονοματίζομαι βιολογική ζωή. Δεν υπάρχει τίποτε. Γιατί ο Χριστός είναι η ζωή των ανθρώπων και το φως των ανθρώπων. Αυτός μας έπλασε. Αυτός μας έδωσε την πνοή τότε εις τον Παράδεισον. Και την ψυχή αυτός μας έδωσε. Και την αιώνιον ζωή αυτός μόνος μας έδωσε. Ζωή ακόμα σημαίνει εναρμόνισης με την αλήθεια. Επειδή η ζωή και η αλήθεια είναι στο ένα και μόνο πρόσωπο του Θεανθρώπου Χριστού, ζωή θα πει, σημαίνει εναρμόνισης με την αλήθεια. Στην κάθε αλήθεια που αποκαλύπτει ο Θεός. Είμαι επί παραδείγματι εικόνα του Θεού. Και αυτό είναι η αλήθεια. Το καθομοίωση όμως συνιστά τη ζωή. Γιατί καλούμε να μιμηθώ τη ζωή του Χριστού εγώ ο άνθρωπος. Εγώ πλάστηκα κατ' εικόνα και καθομοίωση Θεού. Αυτό σημαίνει ότι εγώ ο άνθρωπος περιέχω την αλήθεια και τη ζωή. Δηλαδή περιέχω τον Χριστό που είναι η αλήθεια και η ζωή.
Ο Ναθαναήλ, αγαπητοί μου, εθαμβώθη από ό,τι του είπε ο Χριστός. Σε είδα, λέει, κάτω από τη σικιά. Να ένας Ισραηλίτης που δεν υπάρχει δόλο στο στόμα του. Και πού με ξέρεις? Πού με ξέρεις? Σε είδα κάτω από τη σικιά. Τι έκανε εκεί? Πράγματι λίγη ώρα πριν, διότι ο Κύριος ήταν ως ένα άλλο σημείο της πόλεως. Έκανε προσευχή. Και την προσευχή του την έκανε σε εκείνον που τον περίμενε σε κάποιο σημείο που σε λίγο θα τον οδηγούσε τον Ναθαναήλ ο Φίλιππος. Έτσι ο Ναθαναήλ ακολουθεί τον Χριστό, που σημαίνει πράξεις, σημαίνει τήρησης εντολών, σημαίνει ζωή. Και αυτή η ζωή θα οδηγούσε τον Ναθαναήλ να δει μίζω τούτον μεγαλύτερα από εκείνα τα οποία είδε. Δηλαδή η αλήθεια οδηγεί στη ζωή και η ζωή αποκαλύπτει την αλήθεια. Γι' αυτό ο Χριστός είναι και οδός. Για να περάσω από τη ζωή στην αλήθεια και από την αλήθεια στη ζωή, πρέπει να περπατήσω κάποιο δρόμο. Και αυτός ο δρόμος ποιος είναι? Είναι η οδός που οδηγεί από την αλήθεια στη ζωή και από τη ζωή στην αλήθεια, ο Χριστός. Σε αυτόν τον δρόμο που οδηγεί στην αλήθεια και στη ζωή δεν οδηγεί κανένας άνθρωπος. Αν κάποιος ισχυρίζεται ότι είναι οδηγός στην αλήθεια και τη ζωή, ψεύδεται, όπως και ο διάβολος ψεύδεται ασύστολα που λέγει ότι μπορεί να οδηγεί τους ανθρώπους. Ούτε άγγελος ακόμη είναι οδηγός σε αυτή τη ζωή, γιατί κανένας άγγελος δεν είναι η οδός, η συγκεκριμένη οδός. Μόνος ο Χριστός είναι ο δρόμος, η οδός, είναι ο τρόπος, μα και το τέρμα. Και αυτό είναι ορθοδοξία. Η ορθοδοξία ακόμη, αγαπητοί μου, είναι παράδοσης. Και παράδοσης είναι ο Χριστός. Αυτός και μόνον αυτός μας παρεδόθη. Θα σημειώσει ο Απόστολος Παύλος στην πρώτη προς Κορινθίους επιστολή του: «Ο παρέλαβον τούτο και παρέδωκα ημίν». Τι παρέλαβες, ο Άγιε Παύλε? Τον Χριστόν στο μυστήριον της Θείας Ευχαριστίας. Αυτόν παρέλαβα, αυτόν σας παρέδωκα. Όλα τα άλλα είναι παραδόσεις, είναι ανθρώπινες παραδόσεις που διασώζουν τη φθορά, την παραποίηση, το θάνατο. Οι ανθρώπινες παραδόσεις ξαναγυρνούν τον άνθρωπο στην λατρεία της κτήσεως και συνεπώς στην ίδια του την καταδίκη, αυτό που γίνεται κατά κόρον στην πατρίδα μας, στην εποχή μας, σήμερα, όταν γυρίζομαι όχι στην μίαν και μόνην παράδοση των Χριστών, αλλά στις παραδόσεις με πι μικρό, στις ανθρώπινες παραδόσεις που μας ξαναγυρνούν στην ειδωλολατρεία, στη φθορά, στο θάνατο, στην αυτοκαταστροφή. Ο πατήρ μας παρέδωκε τον Υιόν και εμείς τον παραλάβαμε. Τον παρέλαβαν μόνον όσοι είχαν, όπως λέει ο Ευαγγελιστής Ιωάννης στο πρώτο του κεφάλαιο, τον παρέλαβαν μόνον όσοι είχαν το Πνεύμα του Θεού. Και αυτή η παραλαβή μας, παράδοση, παραλαβή, ο πατήρ παραδίδει και εμείς παραλαμβάνουμε. Και αυτή η παραλαβή μας, μας εκάρπωσε την υιοθεσία. Και οι δίκαιοι της Παλαιάς Διαθήκης αυτόν παρέλαβον και αυτόν παρέδωσαν εις τους επερχομένους στον λαόν των κτιζόμενων, όπως πολύ όμορφα και φιλολογικά, λογοτεχνικά θα έλεγα,
αναφέρει ένας ψαλμικός στίχος. Στο λαό που γίνεται, που κτίζεται, αυτόν που έρχεται. Και όταν ήλθε ο Υιός εις τον κόσμον, τον παρέλαβον όσοι προετοιμάστηκαν από τους δικαίους της Παλαιάς Διαθήκης, που είναι η Θεοτόκος, ο Ιωσήφ, ο Σιμεών ο Θεοδόχος, ο Ιωάννης ο Βαπτιστής, ο Ζαχαρίας, η Ελισάβετ, η Άννα η Προφήτης, όλοι, όπως σημειώνει ο Ευαγγελιστής Λουκάς στο δεύτερο του κεφάλαιο, η προσδεχόμενη λύτρωση εν Ιερουσαλήμ. Όλοι εκείνοι απέλαβαν, εδέχθηκαν, παρέλαβαν τον παραδιδόμενον από τον Πατέρα εις τους ανθρώπους Χριστόν. Όπως ακόμη είναι ο Φίλιππος, ο Ναθαναήλ, ο Ιωάννης, ο Πέτρος, όλοι οι μαθητές. Όπως είναι οι αγιασμένες εκείνες γυναίκες που οικολούθησαν τον Κύριον. Όπως ακόμα είναι οι αποστολικοί πατέρες, οι πατέρες της Εκκλησίας μας, οι Άγιοι, οι Όσοι, οι Μάρτυρες όλων των αιώνων και όλων των εποχών. Όλοι αυτοί παρέλαβαν και παρέδωσαν μόνο το Χριστό, τίποτα άλλο. Και εμείς παραλάβαμε στην εποχή μας και θα παραδώσουμε έστω μέσα σε αυτήν τη λέλαπα των ανθρωπίνων παραδόσεων του τραγικού αποπροσανατολισμού και της λατρείας του Μολόχ στις ποικίλες του ονομασίες και μορφές που ζούμε. Και υπάρχει πάντα το λίμα, εκείνο το λίμα της χάριτος, όπως λέει ο Απόστολος Παύλος στην προς Ρωμαίους επιστολή του, που πιστεύει και περιμένει και παραλαμβάνει και σώζεται. Αγαπητοί, σήμερα η Εκκλησία μας προβάλλει τη νίκη της και το τρόπαιό της, που είναι η Ορθοδοξία. Και η Ορθοδοξία είναι ο Χριστός. Ο Χριστός σαν αλήθεια, σαν μοναδική αλήθεια. Ο Χριστός σαν ζωή, η μόνη ζωή. Ο Χριστός σαν οδός, η μόνη οδός. Δεν υπάρχει άλλη. Ο Χριστός ως παράδοσης με πι κεφαλαίων. Η μόνη παράδοση από τον Πατέρα στους ανθρώπους. Αυτή είναι η Ορθοδοξία. Και όσοι προγενέστεροι μας την έζησαν, οι πατέρες μας και οι Άγιοι και εμείς επόμενοι της Αγίης Πατράσιν και εμείς ακολουθούντες εκείνο που εκείνοι παρέλαβαν και παρέδωκαν, στα ίδια χνάρια, στα ίδια βήματα, θα παραδώσουμε το Χριστό στη γενεά που έρχεται. Αυτό είναι η Ορθοδοξία, ο Χριστός.